Νούμερο 2. Προχωράμε. Όχι, καλά. Νούμερο 2, μπράβο. Ο κήπος του Σουλτάνου. Η πρώτη αναφορά για την τουλίπα στην Δυτική Ευρώπη είναι στο γράμμα του Αυστριακού πρέσβη στην Τουρκική Αυλή του 1555, παρακαλώ. Αυτός λαθρεμένα σκέφτηκε ότι οι Τούρκοι ονομάζουν αυτά τα λουλούδια τουλιμπάνες. Τουλιμπάνες. Αλλά η μοναδική τουρκική λέξη για την τουλίπα είναι λάλε. Ή γιάλε ή λάλε. Δεν ξέρω, μου γάμισα. Όχι, είχε πληροφορηθεί ότι η τουλίπα μοιάζει με τουρμπάν. Τουρμπάν το λένε. Τουρμπάν είναι το... Ναι, αυτό το λένε τουρμπάν. Γάμισε το, πάμε. Είναι για τις τουαλέτες. Το τουρκικό τουρμπάν. Να το. Το οποίο είναι οι Ευρωπαίοι ονομάζουν τουρμπάν ή τουρμπάν. Έτσι, τουρμπάν, μια άλλη λέξη για να συντηρήσει τη τουλίπα. Με λίγα λόγια, η ονομασία τουλίπα είναι το αποτέλεσμα μιας παρεξήγησης. Στον 16ο αιώνα η Οθωμανική Αυτοκρατορία βρισκόταν στην ακμή της. Όπως καταλαβαίνετε, κάνουμε και ιστορία αυτή τη στιγμή, έτσι. Ακμή. Δεν ξέρω πώς θα το κάνω. Στο πικ. Λοιπόν, ήταν στην ακμή της. Απλωνόταν από τον Κάφκασο μέχρι το Μαρόκο. Γιατί είναι απέναντι. Ναι, κατάλαβα. Η πλούσια χλωρίδα της Ασίας τραβούσε την προσοχή των Τούρκων. Έτσι παρουσιάστηκαν πολλές άγριες τουλίπες. Όπως και τα άλλα προϊόντα από τις απομακρυσμένες περιοχές. Οι τουλίπες βρήκαν τον δρόμο τους στην πρωτεύουσα. Πρωτεύουσα. Ποια πρωτεύουσα? Ποια πρωτεύουσα? Ποια είναι η πρωτεύουσα? Δεν παρακολουθείς, βλέπω. Του τουρκικού τότε κόσμου. Ποια πολύ. Αχ, έλα, πες το, εδώ το έχω. Δεν μπορώ να το πω. Κύριε, να πω. Πες το. Αμή. Πού είπες? Να το βρω. Βρες το. Πες το. Το βρήκα. Ινσταμπούλ. Στα ελληνικά του Ινσταμπούλ. Δεν μπορεί να Ισταμπούλ. Ισταμπούλ, δάσκαλε τι σημαίνει. Παιδιά, Ινσταμπούλ το πολλές φορές που ακόμη μία. Πολλές είναι μία. Είναι Ή στην πόλη. Στην πόλη. Τώρα πώς το όμωσες. Σύντομα οι τουλίπες έγιναν τα πιο δημοφιλή λουλούδια στην αυλή του Σουλτάνου. Μεγάλη. Όλο Σουλτάνο, λέει και Τούρκους. Εντάξει, αυτό το έχω κάνει. Ο Σουλτάνος θα τους χαρούλεις. Οι προσπάθειες για δημιουργία νέων ειδών τουλίπων άρχισαν την περίοδο της βασιλείας του μεγαλοπρεπή Σουλεϊμάν. Είναι όπως ήταν ο Πάγιας, ο Σουλεϊμάν. Το Σουλεϊμάν, αλλά δεν πειράζει. Εντάξει. Χωρίς το γιο. Με το πρώτο διάκοψε ένα γιο, Σουλεϊμάν. Δεν σου πάω μόνο για να διαβάζει αυτός ο άνθρωπος. Άσε να παίξει ο άλλος, ξέρει. Αυτή η περίοδος ήταν γνωστή με το όνομα Λαλεντεβρή. Αυτό θέλω να το κάνει. Ελάτε δεν βρει, άντρες θα Ελληνικά πώς είναι. Δεν σου φέρνει κάτι να Α, η εποχή των τουλίπων. Η εποχή του λοιπόν. Παιδιά, αφού ξέρω και Τούρκοι και όλα μετά, στα μεταφράζω αυτομάτως. Οι πιο αγαπημένες ήταν οι αμυγδαλόσχημες τουλίπ. Με μακριά. Αμυγδαλόσχημες. Σχημές. Και έκανε και μια άσχημη. Το σχημές πώς το Έχω έκανα. το σχήμα αμυγδάλου, προπάντα. Α, Με μακριά αιχμηρά Αμυγδαλωμένα. σαν βελόνες πέταλα. Βελόνες. Τα πέταλα. πέταλα δεν τα κάνω. Α, πέταλα. Αυτές οι βελονοειδείς τουλίπες συναντούνται όχι μόνο στα γνωστά χειρόγραφα, αλλά και χρησιμοποιούνται σαν διακοσμητικά μοτίβα στα πλακάκια, στη κεραμική, και στη κεραμική μάλλον αυτής της περίοδου. 3. Στα κεραμίδια δεν έκανε στο κεραμίδια. Ποιο? Στα κεραμίδια. Τουλιπομανία. Τι έδειξα. Α, σωστά. Έλα, συνέχισε, παιδιά. Συνεχάω. Του λιποτή. Μανία. Για αυτά, τώρα. Η τουλίπα έφτασε στην Ολλανδία περίπου το 1600. Πάνω κάτω. Ένα upstairs, downstairs. Το εμπόριο άκμαζε και στην Ολλανδία, ήταν μία από τις πιο πλούσιες χώρες εκείνης της εποχής, τώρα έχει πέσει η πτώχευση. Στην αρχή οι τουλίπες ήταν... Ποια είναι αυτή? Security. Από το control. Το control. Σαν το τέτοιο εσύ, σαν το κάκαλο. Κλείνει το κάκαλο και μένει άλλο. Σαν τη λουκάρεση. Έλα. Στην αρχή οι τουλίπες ήταν δημοφιλείς μεταξύ των ευπόρων. Τα λουλούδια τους προκαλούσαν θαυμασμό με την ποικιλία των χρωμάτων τους και οι άνθρωποι προσπαθούσαν να ξεπερνούν ο ένας τον άλλον, συλλέγοντας τα πιο Να ξεπεράσουμε όσο. Ναι, κατάλαβα. ασυνήθιστα. Δεν κάνει να άρα μιλάς. τα πιο ακριβά είδη. Αν κάποιος κατάφερε να μεγαλώσει ένα ιδιαίτερο είδος τουλίπας, θα μπορούσε να γίνει πλούσιος. Οι άνθρωποι από τις χαμηλές τάξεις είδαν την τουλίπα την ευκαιρία για εύκολο κέρδος.
Στην αρχή η αγοραγωνιστία των Βολβών πήγαινε πολύ καλά. Μην με κουμπάτε μαλάκα, χάμε. Εκεί είπα, δεν θα ακουστεί. Πήγαινε πολύ καλά και προσέλκυσε όλο και περισσότερους ανθρώπους. Σύντομα αυτό μετατράπηκε σε εσχροκέρδεια. Έλληνες θα δούμε. Κατά τη διάρκεια μιας δημοπρασίας στο Χάρλεμ το 1636, κάτσε να κάνω τη δημοπρασία, μαλάκα. ένας βολμός Γκάουντα από τον Γκαουντί απέδωσε 3.600 γκίλτε. Α, είναι τα γλύπια που βάζουν αυτά. Α, ναι, 3.600. Ο βολμός Admiralban Εκχούισεν, όχι πέρα το έλεγα, απέδωσε 5.600 γκίλτες. 5.600. Σου βγαίνα νομίζω, δεν λέει. Και για 3 βολβούς Σέντερ Αυγούστους, δηλαδή είναι και τον Σεπτέμβριο και τον Αύγουστο, πληρώθηκαν Αυτό καλοκαίρι. 10.000 Αύγουστος, ρε μαλάκας. Α, ναι. και άνω. Αυτό Τι να ήταν ένα κάνεις, απίστευτο πήγες. χρηματικό ποσό, λαμβάνοντας υπόψη ότι το μέσο εισόδημα εκείνης της εποχής ήταν 150 γκίλντες στο χρόνο. Στο χρόνο. 150 λέει. Γκίλντες, γκίλντες. Α, G και καλά. Σημείο G στον άντρα. Πάμε, πάμε. Στο τέλος του 1636 ήταν φανερό ότι τα πράγματα δεν πήγαιναν καλά. Το κράχ συνέβη την 3η 3 Φεβρουαρίου 1637. Την επόμενη μέρα στις περισσότερες οργανικές πόλεις οι συναλλαγές σταμάτησαν και πάρα πολλοί άνθρωποι χρεοκόπησαν. Φαντάζεσαι μαλάκα, δεν έχεις αγοράσει του λίπα εκείνη την περίοδο και να πεις τώρα θα κάνετε μεγάλη Άμα δεν πίστη. χρεοκοπείς, δεν χρεοκοπείς. Τι, Άμα δεν χρεοκοπείς, δεν αυτοκτονείς. χαρακίδι. Χαρατσί. Εντάξει, μπορεί να σταματήσει, δεν θα φτάσει στο βίντεο. Δεν θα στο βίντεο, κλείστο, κλείστο. Λοιπόν, καλή κάντε ένα λοιπόν. τέλος. Κάντε ένα Οκτώ τέλος, λεπτά, κάντε ένα φινάλε. Πήγαινε στο 5 που είναι μικρό, πήγαινε στο Έλα, 5 που είναι υπόκουσα. μικρό. Μαλάκα, παραδείγμα.